Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βιντεάκι μου. Σήμερα είμαι με τον Πανικό για άλλη μια φορά, όπως και στο προηγούμενο βιντεάκι. Πες γεια. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Πανικός και σήμερα θα παίξουμε μπροστά Duo Showdown 3 μάτς. Ακριβώς. Και γι' αυτό εγώ θα πατήσω ready. Κι εγώ. Για να είμαι έτοιμος. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα ξεκινήσουμε νομίζω χαλαρά Duo. Λοιπόν, ξεκινάμε σιγά σιγά. Ωραία. Πάμε. Είναι Duo, οπότε πιστεύω ότι θα είναι πιο εύκολο. Ναι. Ότι θα είναι εύκολο τέλος πάντων. Ωραία. Όχι. Οκ, δεν πάμε τέλεια. Εντάξει. Είναι πολύ low, μην την πετύχεις. Ωραία. Τέλεια. Είναι ο καινούργιος παίκτης από κάτω. Εν τω μεταξύ, γιατί μου φαίνεται λίγο άχρηστος. Εδώ. Πρόσεχε. Ναι. Είναι μες στο θάμνο. Έφυγε. Από κάτω πήγαινε. Πάω από κάτω. Ναι. Ήρθα. Ωραία. Τον σκότωσα. Μια χαρά. Πού πήγε ο άλλος Έλα τώρα. που πάμε. Πάντως. Τον σκότω. Ναι. Yeah. Τέλεια, το έχουμε. It's good. Κάτσε πάω στον άλλον εγώ. Ωραία. Εγώ τον έχω, πιστεύω τον έχω. Τον έφαγα. Την έφαγες. Ωραία. Την έφαγα κι εγώ. Λοιπόν, πάμε για τελευταίο μάτς. Πάμε. Να παίξουμε το πρώτο τελευταίο μάτσο όπως είπε και ο Άγγελος. Ναι, το πρώτο τελευταίο μάτς. Περίμενε λίγο, γιατί μου τύχε κάτι. Λοιπόν, δώστε μου τυχή. Ρέαρ. Λοιπόν. Θέλει τόσο. Σούπερ ρέαρ. Λοιπόν, πάμε να δούμε πόσο θέλω ακόμη. Για να πάω. Ξανά από την αρχή με γύρισε. Σοβαρά τώρα. Όχι, δεν με γύρισε. Τίποτα. Λοιπόν, πάμε. Πατάω ready. Ξεκινάμε για πρώτο τελευταίο μάτσο. Όπως είπα. Και επίσης δεν είναι τελικά εύκολο. Εγώ νόμιζα ότι θα ήταν εύκολο. Λίγο δύσκολο είναι. Πολύ λίγο δύσκολο. Αλλά και πάλι θα τα καταφέρουμε. Ξεκινάμε. Πόσο βλέπω εδώ πέρα. Ναι, δεν θα τα πάμε καλά από ό,τι φαίνεται. Ναι. Γιατί έχει Edgar, έχει Frank, έχει πολλούς καλούς τέλος πάντων. Ναι. Ο Πάιχτέστερ και Μπροκ. Εντάξει, ο Μπρουκ δεν είναι καλός. Δεν είναι και τόσο καλός. Έχει συνδυάσει Ματσέστερ με Edgar, είναι καλή αυτή. Αλλά αν πεθάνουμε γρήγορα τώρα, ναι, τέλεια. Έλα. Ο Μπρουκ. Ο Edgar είναι ο καλύτερος. Είναι ο καλός τέλος πάντων. Πέθανα. Τρέχω. Θα κρυφτώ λίγο. Όπα. Σου κόψε πολύ damage ρε. Ναι. Όχι. Έναν αυτόν. Το χωρίς αυτομοσύνη. Εντάξει, ένα HP είναι. Φάτονα. Δεν είναι πια. Ναι, μπράβο, Παναγικέ. Πάμε να πάρουμε τα πέτρες, τα διαμάτια. Ναι, πάρτα. Περιμένω. Είναι 4. Ωραία. Εσύ θα πας 10. Και εγώ θα πάω 4.
Λοιπόν, έχω super power. Ωραία, βάρε το Φρανκ, γρήγορα. Τέλεια. Και τον σκότωσα. Ένα λεπτό. Ο καινούριος παίκτης με 9. Εδώ πέρα ο Μπροκ. Φάτονα. Μπράβο. Ο Βελό όμως. Α, δεν μπορώ. Πάμε. Πάνε εσύ από την άλλη, Άννη. Έβαλε το Φρανκ. Σκότωσε αυτόν. Σκότωσα τον. Ρε, αυτό είναι σπαστικό. Θα πάει πάνω. Μπράβο, πάνε και... Λοιπόν, πάμε και στο τελευταίο μάτς. Και τώρα πάμε στο τελευταίο μάτσο. Ωραία, Άγγελε, παταρέτη. Epic. Όχι, δεν πειράζει. Περίμενα να δω τι πήρα. Οκ. Περίμενε λίγο. 10 gems. Λοιπόν, και πατάω ready. Πάτσα. Λοιπόν, πάμε και τον τελευταίο γύρο. Ναι. Τον γύριρα. Να κερδίσουμε όπως και τις άλλες φορές, τις άλλες δύο. Ναι, όντως. Μας έβαλε σε σημείο καλό. Εντάξει, δεν το λες και καλό. Αλλά τουλάχιστον είμαστε στην άκρη του map. Ναι. Ωραία, πάμε πάνω του. Έλα εδώ. Είναι το... Βάλ' τον γρήγορα και... Δεν έχω δυστυχώς. Έλα. Όχι. Ωραία. Τρέχα πάνω. Όχι. Τρέχα πάνω. Ωραία. Εκεί κάτσε μια χαρά. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Όχι, πρόσεχε. Ωραία, μπήκε και εσύ. Δεν το περίμενα. Λοιπόν, παίρνω τα 2. Γέμισες. Ναι, εγώ εδώ είμαι. Είναι ό,τι εδώ και είναι πολύ καλός. Έλα, να βοηθήσεις. Ήρθα. Όπα. Κάτσε, γιατί αυτός όντως είναι. Ouch. Εγώ την ήττα. Προσπαθήσω βασικά. Δεν μπορώ να πλησιάσω, θα με σκοτώσει. Βάρε την ήττα. Εγώ πάω από κάτω τώρα. Dead και 2. Μπράβο, Ωραία, 6 και 10. Έλα, να πολεμήσουμε πλέον. Είναι ένα μάτσο και της. Εντάξει, καλός είναι. Ένα HP, ένας εδώ. Δύσκολα. Όχι. Ωραία, τρέχα. Όχι. Υπάρχουν και άλλοι. Ναι. Νόμιζα ότι ήμασταν 2v2. Είναι ένας άντικας με σούπερ... Πρόσχε. Έχασα. Φύγε. Βασικά, χάσαμε. Πώς και έτσι. Λοιπόν, Βγήκαμε δεύτερη τουλάχιστον. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Να σας υπενθυμίσω να κάνετε ένα like και ένα subscribe για να βλέπετε πιο συχνά αυτά τα βιντεάκια. Και άντε bye!